Πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί. Είναι πάρα πολύ φυσικό καταρχάς. Ναι, τι ωραία που ανασηκώσαμε. Είναι σαν να. Έχω αυτή την αίσθηση που είχα όταν έφυγα και με τον Bro. Ότι άνοιξε το μάτι μου. Το μάτι. Ναι. Βλέπεις τι ωραίο το τελείωμα εδώ πέρα. Δες τι ωραία. Ναι. Και η γωνία. Ναι. Όχι, δηλαδή τώρα καμία σχέση. Και το χρώμα είναι φανταστικό. Δεν το περίμενα ότι θα ήταν τόσο φυσικό, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Ναι. Είχα ένα άγχος ότι, ξέρεις, επειδή βλέπεις κάποιους που είναι με γραμμές, ρε παιδί μου, ή πολύ τετράγωνα, ή πολύ σκιασμένα, και λες τώρα τι γίνεται. Αλλά είναι τόσο όσο, δηλαδή ακόμα και από εδώ που βλέπω την ελευθερία, την κοκκινίλα, δεν με ενοχλεί. Γέμισε, άνοιξε, λες και ανασήκωσα τα. Και βλέπεις ότι αυτά που βγάλαμε, ότι καν φαίνεται. Μα δεν. Και μόνη μου τις έβγαζα αυτές, απλά δεν έμπαινα στη διαδικασία, γιατί επειδή οι τρίχες μου ήταν αρκετά σγουρές, απλά έκανα με τη φόρα του μολυβιού και το σταματούσα και. Όχι, είναι τόσο όσο. Ειλικρινά είναι τόσο όσο. Χαίρομαι πάρα πολύ που σου άρεσαν.